Δεν σε πειράζω εγώ. Θα παραδεχτείς ότι έχεις αμφισεξουαλικές τάσεις. Σου κάνανε τον πρόβλημα τέτοιο. Θες να βάλουμε το βίντεο με τον κόλλο. Την τρόλαρες. Από την Αγγλία βρε μαλάκα. Άμα είναι τρόλ αυτό να δείχνω τον κόλλο. Από την Αγγλία βρε βραμιάρι. Μπέτι, πίτα με μωρή, έτσι το λέγες. Όχι Μάρς, όχι Μάρς. Όχι Μάρς, όχι Μάρς. Μάλακα έφυγα από την Σε βάζω το σπίτι μου. Σε βάζω. Δεν κάνεις μάλακα, σε βάζω στο σπίτι αυτό πρέπει μάλακα. Εγώ έχω να κάνω μια πρόταση. Όχι, δεν το κλείνεις. Μπέτι, πίτα με μωρή. Κάτσε ρε μαλάκα καλά, μην κάνεις μαλακές. Σε βάζω στο σπίτι μου, τσοτάκι. Σε βάζω στο σπίτι μου, Είπες Μπουστράκη, κακά σημαία. Οπότε αυτή είναι αυτά ρε μαλάκα, σας πάω του λες είναι. Πήγαινε έξω. Φαφούτη. Πώς πλάκα, βγες έξω. Δεν είναι στημένο ρε. Θα σε γαμίσω πως. Βγες έξω, βγες έξω. Αυτό θέλω να πλακούσα.